με τα Παγκόμπο 2002, οδηγός Γεράκης Γιώργος. Πίσω του ο απίστευτος πιτσιρικάς πολύ ζώος, πολύ έους. Ετοιμαστείτε να απολαύσετε. Ορφέας Καλαφάτης, Honda Civic 2000. Μεγάλο ταλέντο, πολύ γρήγορος οδηγός, με το καλό να γελιώσει. Κινείται δίχως άδειο αυτό το παιδί. Απολαύσετε λοιπόν ο Ορφέας Καλαφάτης. Παρακαλώ τα αυτοκίνητα της κατηγορίας Δέλτα να έρθουν τώρα στην είσοδο της Τσίσκας. Και τα μαγαζιά κατηγορίας Δέλτα να έρθουν τώρα στην είσοδο της Τσίσκας. Είναι περιστερίδες. Λίγο συγγνώμη λοιπόν να χωρηθώ και να φύγει τα κατηγορία. Όλα τα καλά. Η κόρη του είναι το πιτσίνο, σωστά. Γεράκι, μπροστά με τσαφουκά. Σωστά. Ετοιμάζεται με ένα καρασεμένο, μες στην πίστα παίρνει κατά τη γνώμη μου το μεγαλύτερο ταλέντο που είδαμε φέτος, με ένα ιδιαίτερα αργό αυτοκίνητο, το οποίο όμως δεν ακούω χειροκρότημα, επιτσιρικάς με το χειροκρότημα του. Φίλες και κύριοι, προφυλοποιήθηκε κάποιος να μου δώσει το καινούργιο μικρόνο, είναι μήτρια και τον αποσύρουν πίσω στην... Μπήκε τώρα. Όχι,